Για μένα, γιατί βρισκόμαστε λίγο πριν τη μεγάλη μάχη της 6ης Μαΐου και επειδή είμαι νέος άνθρωπος που πρώτη φορά μπαίνει σε μια τέτοια εκλογική αναμέτρηση, πιστέψτε ότι τα συναισθήματά μου πραγματικά ξεχυλίζουν. Η αλήθεια είναι πως η απόφασή μου να συμμετέχω στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας δεν ήταν καθόλου εύκολη, όμως σίγουρα δεν ήταν αναγκαστική και σίγουρα δεν ήταν τυχαία. Από μικρό παιδί ανήκω στην παράταξη της Νέας Δημοκρατίας και ως κομμάτι της νεολαίας της έδωσα πολλές άξεις. Σήμερα, ως υποψήφια βουλευτής, νιώθω ότι είναι τιμή μου όχι μόνο για το γεγονός αυτό καθ' αυτό της υποψηφιότητας, αλλά και γιατί μου δίνεται η ευκαιρία να αντιπροσωπεύσω την γενιά μου. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Είναι ο λόγος που συνειδητά όλες μου τις ομιλίες τις αφιερώνω εκεί. Στη γενιά που σήμερα πραγματικά μαστίζεται. Στη γενιά που κάθε μέρα πρωτοφωνάζει με κάθε τρόπο ότι δεν αντέχει άλλο, αλλά δυστυχώς δεν βλέπω κάποιος να την ακούει. Στη γενιά που πληρώνεται με 500 ευρώ και αναγκάζεται να ζει με δανεικά. Στη γενιά που στερείται σήμερα τα αυτονόητα. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει εσείς οι μεγαλύτεροι, αλλά χρειαζόμαστε κάποια βασικά εφόδια για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Θέλουμε να δουλέψουμε, θέλουμε να δημιουργήσουμε, θέλουμε να κάνουμε οικογένεια, θέλουμε να αφήσουμε πίσω μας κάτι δικό μας, θέλουμε να ονειρευτούμε και κυρίως θέλουμε να οραματιστούμε. Θέλουμε να μπορούμε να ζούμε με αξιοπρέπεια. Θέλουμε να ζούμε στη χώρα μας, την Ελλάδα. Στην Ελλάδα που γέννησε τη δημοκρατία πριν χιλιάδες χρόνια, αλλά ενέργεια του 2012 δεν γεννάει παιδιά. Δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά μας στερείται τα αυτονόητα. Μας στερείται το μέλλον μας. Και ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να το διεκδικήσουμε είναι να βγούμε μπροστά εμείς οι νέοι άνθρωποι και να παλέψουμε για όλα εκείνα που μας αξίζουν. Νομίζω ότι αυτό, ειδικά τα τελευταία χρόνια, έχει αρχίσει να ορμάζει πια στο μυαλό πολλών. Δηλαδή ότι μόνο με ανανέωση και αλλαγή θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ότι δεν βιώνουμε απλώς μια μεγάλη οικονομική κρίση, βιώνουμε παράλληλα μια κρίση αξιών και μια κρίση αρχών. Γι' αυτό τον λόγο, η παρουσία των νέων ανθρώπων στο πολιτικό σκηνικό, εγώ προσωπικά τη θεωρώ ευαισθητημένη. Γι' αυτό τον λόγο, δεν είμαστε η λύση της τελευταίας στιγμής, όπως κάποιοι έχουν πει πολλές φορές, ή όπως κάποιοι θέλουν να μας παρουσιάσουν. Αντίθετα, είμαστε η ελπίδα, είμαστε το αύριο, είμαστε το μέλλον αυτού του τόπου. Φίλοι μου, για δημοκράτες και για δημοκράτησες, είμαι ειλικρινά χαρούμενη γιατί η παράταξη της καρδιάς μου μου έδωσε τη δυνατότητα να είμαι σήμερα εδώ. Η Νέα Δημοκρατία, με πρόεδρο τον Αντώνη Σαμαρά, τα στελέχη της, αλλά και τον απλό αγνό κόσμο της, δίνουν μια πολύ μεγάλη μάχη. Είναι η μάχη για τη διάσωση της χώρας μας. Θεωρώ ότι αυτό μόνο η δική μας παράταξη μπορεί να το κάνει. Θεωρώ ότι έχει χρέος να το κάνει. Θεωρώ ότι το χρωστάει στον εαυτό της. Έχουμε περάσει δύσκολα στο παρελθόν, έχουμε πληρώσει τα λάθη μας με πολύ σκληρό τρόπο, όμως είμαστε εδώ και μπορούμε με ελπίδα, με αλήθεια και με ανάπτυξη παντού, όπως τονίζει ο πρόεδρος μας, να τα καταφέρουμε. Ας μην αφήσουμε λοιπόν αυτή την ευκαιρία να πάει χαμένη. Οφείλουμε όλοι να καταλάβουμε ότι στις εκλογές της 6ης Μαΐου ψηφίζουμε έξυπνα, ψηφίζουμε συνετά και με γνώμονα πάντα το συμφέρον της πατρίδας μας. Κάθε ψήφος σε μικρό κόμμα μας στερεί ελπίδα και αισιοδοξία. Ενώ η αποχή, πιστέψτε με, είναι πλήγμα για τη δημοκρατία. Ψηφίζουμε λοιπόν όλοι
Νέα Δημοκρατία. Θέλω να τονίσω κάποια πράγματα, μιας και φτάνουμε στο τέλος της προεκλογικής περίοδου, και για μένα είναι ιδιαίτερα σημαντικά να το πω. Τιμώ και σέβομαι τους δύο συνυποψήφιους μου, τον Σπύρο τον Κουνάτη και τον Παύλο τον Παπαδάτο, ή τον Παύλο τον Παπαδάτο και τον Σπύρο τον Κουνάτη. Τους εύχομαι όλους μια καλή επιτυχία. Τους θεωρώ πολύ έτοιμους και πολύ ικανούς, που θα έχω ξαναπεί. Προσπάθησα σε όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, της σύντομης προεκλογικής περίοδου και του περίοδου για μένα, να κρατήσω χαμηλούς τόνους, να τιμήσω την παράταξη γιατί με τίμησε και αυτή και κυρίως να σεβαστώ τον εαυτό. Για μένα, πάντα νικητής θα πρέπει να αναδεικνύεται στο τέλος κάθε μάχης η αξιοπρέπεια και η ηθική. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να ζητήσω από όλους αυτό που μόλις τώρα είπα, να το κάνουμε σημαία μας και να πάμε μπροστά ενωμένοι και δυνατοί. Ας αφήσουμε λοιπόν πίσω όσα μας πλήρωσαν, ας κάνουμε όλοι μαζί την προσπάθεια για μια μεγάλη νίκη της παράταξής μας, μια μεγάλη νίκη της Νέας Δημοκρατίας, που σίγουρα θα είναι μια μεγάλη νίκη για όλη την Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ.